Κύριε Δρόσο, καλησπέρα. Είμαστε Υπερβολαράκης Γεώργιος, Γεωργόπουλος Στέργιος και Πεταβράκης Λεωνίδας και θα σας παρουσιάσουμε το site υπολογισμού διοξιδίων του άνθρακα. Να σας πω, κύριε Δρόσο, ότι επειδή αντιμετωπίσαμε κάποια προβλήματα σχετικά με το να ανεβάσουμε το site σε κάποιο σερβερ στο ίντερνετ, σας αποστέλουμε απλά το βίντεο και άμα υπάρχει κάποιο πρόβλημα, μπορούμε όποια στιγμή θέλετε να έρθουμε με ένα USB stick να το τρέξουμε το πρόγραμμα μπροστά σας, να τρέξουμε το site μπροστά σας. Λοιπόν, προχωράμε στην παρουσίαση του site. Όπως βλέπουμε στην αρχική του σελίδα, έχει 5 καρτέλες. Η πρώτη είναι απλά η αρχική, στη δεύτερη γίνεται το login, στην οποία μπορούμε να δημιουργήσουμε καινούργιο λογαριασμό. Εδώ πέρα, το register δηλαδή. Εδώ πέρα μπορούμε να κάνουμε login με τα ήδη υπάρχοντα στοιχεία ή να κάνουμε επαλήθευση του κωδικού πρόσβασης που είχαμε βάλει. Στο register μπορούμε να φτιάξουμε έναν καινούριο λογαριασμό βάζοντας τα στοιχεία μας. Στο Contact Us είναι μια φόρμα για επικοινωνία με τους admin του site, δηλαδή εμάς. Και στο About Us έχει κάποια στοιχεία δικά μας, τα ονοματεπώνυμά μας και τα email μας. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να κάνουμε ένα καινούριο λογαριασμό στο Register. Ας τον ονομάσουμε Ανδρέας. Εδώ επιλέγουμε ότι ο ρόλος του θα είναι Shipper Carrier. Username βάζουμε Ανδρέας. Το email μας πρέπει να είναι της μορφής κάτι.κάτι. Γι' αυτό πρέπει να το βάλουμε έτσι. Andreas.andreas. Ο κωδικός 1234. Λοιπόν, όπως βλέπουμε, δημιουργώντας το λογαριασμό, το site μας βάζει αυτόματα κιόλας μέσα, όπως φαίνεται από εδώ πέρα πάνω δεξιά. Και για να υπολογίσουμε τις εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα, πάμε εδώ πέρα στο Add Content. Έχει να βάλουμε σε αυτή τη φόρμα το φορτίο, την απόσταση με καράβι, την απόσταση με αεροπλάνο και την απόσταση με τρένο. Εμείς για παράδειγμα θα βάλουμε ότι θέλουμε να μεταφέρουμε 400 λίτρα φορτίου και ότι θέλουμε να το μεταφέρουμε με το τρένο για 500 χιλιόμετρα. Επίσης διαλέγουμε τον τύπο του καυσίμου, ο οποίος είναι πετρέλαιο. Λοιπόν, εδώ πέρα όπως βλέπουμε έχει γίνει ο υπολογισμός των εκπομπών διοξιδίου του άνθρακα. Μας βάζει και όλα στην ημερομηνία που έγινε ο υπολογισμός. Και εδώ πέρα μπορούμε να κάνουμε edit, αλλάζοντας τα στοιχεία που είχαμε βάλει προηγουμένως για να μας γίνει καινούριος υπολογισμός. Ας κάνουμε εδώ πέρα και μια αλλαγή για να δούμε ότι λειτουργεί. Μπορούμε να βάλουμε 350 λίτρα για 600 χιλιόμετρα, ας πούμε. Και όπως βλέπουμε τα στοιχεία έχουν αλλάξει. Αυτά, ευχαριστούμε πολύ, καλή συνέχεια. Γεια σας.